Αυτά.
είπα, πήγαινα στον Γκρέκο τον ζωγράφο, που το μαραστράβημα και στο υπογράφο. Με πλήρη ειδικότητα την τέχνη του πορτρέτου. Κι όσοι μου είπε τα εξής, μπαίνουν στα ατελιέ του. Έτσι, μα τα πορτρέτα που είχες παραγγείλει, πάρτε και δείξτε στους γνωστούς, δεν τα κάνουν και οι φίλοι. Παραγγελία μου, δώσε θα κάνω 2 πορτρέτα, ένα να παριστάριστο και ένα Ιουλιέτα. Ορίστε, είναι έτοιμα και κορνιζαρισμένα. Είναι στεγνά τα χρώματα, καλά βερνικωμένα. Και κάτω-κάτω δεξιά, όπως κάθε φορά, το διαχειρό ζωμίνι που φαίνεται καθαρά. Για πες μου, πώς σου φάνηκαν τα πορτρέτα που και παριστάριστο και τα άλλο την Ιουλιέτα. Ομολογώ δε μάλιστα, μέτρια η δουλειά. Η Ιουλιέτα έκανε κρατώντας 2 κλειδιά. 2 τεράστια κλειδιά της έβαλε στο χέρι, κλεκίνε χωρίς πυρόρου, είχαν ενός πορτιέρι. Παρατηρήσεις τον έκανα στα τελειέ του. Ποια είναι πλέον στην ιστέ για με ατελειέ του. Το Πέτρο τον Απόστολο στην ιστέ Δομήνικε, πώς διάλογο την έκανε και της καλά σου γίνηκε. Έχω δει τις κλειδιά, μα ρώμαν αυτούς, όπου να τους θαυμάσει, και θα τους ευχαριστούσε. Ο Πέτρος ο Απόστολος όπως θα τα ξέρει. Έξω τον παράδεισο, να το πορτιέρι. Για ποιο τα κρατάει τα κλειδιά και δικαιολογείται, μα μια κοπέλα με κλειδιά, σπανίω θα είναι. Να έχει το πολύ πολύ κλειδιά στο κινητό. Και όχι τεράστια κλειδιά, αλλιού η προφή του. Ποιος ξέρει σε ποιο βοηθό πήγε και με τα πορτρέτα και εκείνος πήγε και κατέβηκε την Ιουλιέτα. Φαίνεται που πέφτανε οι δουλειές πολλές με κόντρος εργασίας και αυτό και εμφάνισε θέλει τη φαντασία. Και όταν είπε το ποσόν που είχαμε συμφωνήσει, ήταν το τριπλάσιο που είχαμε συμφωνήσει. Πώς θα ζητούσε δηλαδή για μια δουλειά πορτρέτου. Να πάμε και εγώ και το κασέτου. Γύρω στα 480 μου ζητούσε. Εκατομμύρια δραχμές και δεν υποχωρούσε. Πόσα του λέει το σπίνακα του λαχοδομήνα. Για θέλεις είναι να σου πούν κάτω στην Αθήνα. Πόσα ζητάμε ρε φενέρι στην ακοθήκη, ώστε ο Πέτρος με κλειδιά σου ξέρεις να νικήσει. Α, δεν είσαι τάξη. Εγώ σε φίλους και γνωστούς, εγώνια που βλέπω. Εγώ με αυτά τα χρήματα και τα εκατομμύρια. Τόσο ζωές του παπαθός που έχασαν τα στήρια. Για τα στερεοθέματα και ρέματα βαζώνω. Και την κάτι για προχές, γλιτώνω 1 χρόνο. Δεν σου πληρώνω το ποσόν, ακόμα και σε εδώ. Εάν δεν τον φτιάξεις εξ αρχής και δεν τον εδιορθώσεις. Για να δεν βρεις τα κλειδιά, του ξαναλέω πάλι, δεν δέχομαι τον πίνακα σε αυτό το μαύρο χάλι. Και αυτά, λογομαχήσαμε. Και στο καυγά επάνω, Σπανιόλικο στα σύντρομα! και εγώ το ψήφο κάνω. Και αφού λογομαχήσανε. Εδώ πέρα μαρτύρων. Το μαθηρεύω ψήφο του σε ένα μοιραίο γύρο. Όλοι με τελείως τρέχουν την καρδιά. Δεν θα το τρέχω την εγώ του περνάτη το παιδιά. Τώρα με επικήρυξε ο άρχον της Βερόνας. Να σου φαντάσου μάγκος με λίπους και κελό. Για ένα φόρμα τύχη του καλλιτέχνη Γκρέκο. Τρυπήσω στην καρδιά του κάτω από τον Γκρέκο. Γι' αυτό το βλέπεις η συντόμη της Βερόνας, ότι συχνάνε στο δίκτυο, στους σχελιτώνας, που έρχονται στην άνοιξη προς τη Δεϊμόν, γυρίζουν επιστρέφοντας πάνω από το χειμώνα. Αχ, στη μακρινή μάτω με έχει εξορίσει. Στον πέρας ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει. 12 μίλια μακριά είναι αυτό το μέρος. Που τα κύματα και ρήματα έπαιρνε. Στατάσιος κατάδικος θα χάσω και τα νιάτα. Τα χρόνια που μου απέμειναν, θα είναι εκεί φευγάτα. Πολλές φορές ο ηγεμός καθιάζει να το πάρει. Γι' αυτό και εσύ το χάρος και δεν πρέπει να το πάρει. Εάν αναστολικός ο ηγεμόνας, αυτός θα κυκλοφορήσει στους δρόμους της Βερόνας. Αναστολή διώξεως δεν βλέπω για την ώρα. Ο ηγεμόνας δυστυχώς με διώχνει από τη χώρα. Ανήκει στην παράταξη της μερίδας και στο υποστατικό της μερίδας. Και η Γερουσία και η Βουλή ψήφισαν ομοφόνους. Με τόσα η ψήφιση του Ρωσιοφόνου. Τώρα, καλέ Μερκούτιε,
την αγάπη μου που περιμένει μόνο και να της πω τι έγινε και θα ήθελα να ζήσω. Όχι να της δώσω ένα λίγο να χωρίσω. Πρέπει το συντομότερο. Εντός της 2 ώρες έξω από τα σύνορα να βρίσκεσαι της χώρας. Άμα του πιάσουν οι βρύλες της δειλά στους δρόμους, θα του αυξήσουν την ποινή, θα του πάρουν τους νόμους. Ήδη καθυστέρησαμε τη συνομιλία, αλλά ας να σου πω με τη φιλία. Εγώ λοιπόν με κούτια και διαστικά θα αφήνω. Λυπάμαι που δεν μπορώ άλλο να μείνω. Και εδώ περαιτίνω μου, και τώρα θα μου λείψει τη μάτια σου έχουμε να δεις με φίλα σου. Πίστεψε με φίλο μου, ειλικρινά λυπάμαι που με φυσικά μπορείς με κι όλους και προβάλλε. Μα υπόψε, να έρθω να σε βρω, σε πρώτη ευκαιρία, να δώσω τα παιδιά σου κάποια ιστορία. Προμές. Στο μπαλκόνι κάθεται και βλέπει τους αστέρας.
για να στενάζεις ελαφρώς. Κοιτάζω τη σελήνη, πρόβαλε στο παράθυρο και σήκω από την κλίνη. Πρόβαλε στο παράθυρο και σήκω από την κλίνη. Το
αγγείλο, που σήμερα να έφτασε έναν μεγάλο σκύλο. Γκρέκο! Ο Γκρέκο απεβίωσε και αφού είχε εκνεύσει, στη Βερόνα έγινε καλό τα λογνεύσει. Και αφόσον είναι γεγονός ότι έχει περάνει, προτείνω το τάψο, δημόσια τα πάνει. Και με τιμές πρωθυπουργού κυρία να του γίνει. Και αφού στο παρεκκλήσιο το φέρετρο να μείνει, και λαϊκό προσκύνημα και άλλας εκδηλώσεις, όπως είναι έτοιμος σε τέτοιες περιπτώσεις. Και ελπίζω πλέον σύντομα απόφαση να πάρει και χώρισα το για σύζυγο τον πάρει να το πάρει. Τον πάρει, να τον πάρει! Τον πάρει! Και αφού τον Γκρέκο δάψουμε τότε την επόμενη, εάν τι τον χώρισατε, θα είναι παντρεμένη. Αμέσως έχω σίγουρα αυτό το Βερόνα. Και θα πάω να το χρειάστηκε να δω. Και Πάρει, γιατί δεν ομιλείς, θέλω πόσο χρήση. Και στο θέμα της Παβής Αλεξανδρίσης. Κύριε Μονάκο, μιλάει ο Πάρη. Νομίζω υψηλώνετε καλά, αυτό όλοι κάνετε. Εντάξει, σε πόνοι μου, τη μάτια τα πάνε. Εσύ μου διαφωνώ, εγώ και λέγω το θυμά. Είναι που πίσω περιτάξει τα πάνω του θυμά. Η Φέρτα θα ματίσουμε τα πόδια πατριώτας, χωρίς εμάς πρωθυπουργός του σαν τεχνεώτας. Αν το κάνουμε αυτό και μην πάμε τα σκύλα, τότε θα έχουμε παράπονα να πω από χιλιάδες σκύλα. Κύριε Μονάκο, ο Πάρης μιλάει μία φορά. Με τα θυμάται ο Γεωργό, φτάσαμε Λινία και πρέπει στο έτοιμο να πούμε πια αδείο και αφήσει και προνόμιο οφείλουν και να πάθουν και όμως τελοσυνάχαμε όταν μας αναπάσουν. Πέσα τα βρε μου! Πρέπει πατέρα! Πλάσμα ρίγωνε, θα δώσετε το ρίγο, θέμα να συζητήσει σούμπιτο στη Βουλή και να βαστεί νόμος ειδικό σας, πυροτάτου με ίσου, ή δικαιούνται αυστηρός ειδικού χρέου. Και οι ευκαιροί πάντως πρέπει να προωθούνται και με δόξαν στα πάτρια νερά που να θαυτούνται. Αλλά δεν θα σου πω για να μην σας κουράσω, τώρα τον επικίδιο βάζω ετοιμάσω. Και αν τους ρωτήσουμε μερικοί από την αντιπολίτευση, τι είπαμε οι τέσσερις στη μυστική μας πλήτευση, εγώ είμαι, εγώ έχουμε κάνει πράξη, πέστε πως γέρμα φιλικό, θυμίσαμε να πάσε. Βάλαμε, είχαμε καλά, ωραία δηλώσαμε και σε ρουτίνα θέματα, ώρες καταναλώσαμε. Και σε ρουτίνα θέματα, ώρες καταναλώσαμε, φάγαμε, είχαμε, πάμε πατέρα! Thank you.
vai in Verona. E vai che cazzo, lui è un proprio coglione che tu hai fatto. Sì. Aici sul greco sono da notte, stati mie volte, scherga avanti spizio e temate che lui, ma ormai più vuole un comero scardi a suo sapotello ma la taglia su. Andiamo! Ota se pira si potoja, proto poesia, che arnesi che non si rolò che essere di spolia e accidenti, lui è un stronzo! Si potalla! Sì. E adesso il sei prima a lui aniteremo, se sto tromba per io se merita sigiremo. Sto tramma poi detti e certo Romeo i tane pipole che tipo da studeo. Che hanno a Dio si loro si può meccanisti. E loro sta sotto per tronzetta e tratali. E se cado miria e io stiamo giù. E fa paccio si casi così. Che adesso come a pur ma ora finate. Ma te domini che non può sperarti e gli dice vai! Nella frana da pimenta greco, come la oltre è pianito per il prosteco, che alla televisione sta molto pesa nel suo tiro, che calpecni di asmini che lo sta tu prostiro. Andiamo! Come Scosesco, i bei traditi. Che Scosesco? Lei come lo dice? Che sicuro che qualcosa ci ha fatto il fiato. Con il fatale che ha detto
όνομα του. Νόμιζα να σου πω ότι και εσείς δεν ρουφτάνετε. Εσείς δεν ρουφτάνετε. Όχι τραγουδιά, μάρτυρες δεν έφτασαν. Πέστε, παλιά τους άντρα. Γιατί τραγουδιά τα αγοράζει. Λαβέτε σε λεξάριτο. Στο έξω. Αγαπητή κυρία, μου έρθει στην Μάντουα παρέα με κυρία. Ρωμαίο! Είπαν έγινε και μου είπαν να τραγουδήσω. Διάβασα τον πληθυσμό να τον ειδοποιήσω. Όποιος τον κρύψει ή θα αυτόν δώσει τροφή της στέγης, να την βάλει να την πίνει. Για το γη το λέει. Είδα φαντάρα το Χριστό να μάθει την ανεργία. Για είναι ζώο το σωστό στην αργία. Έτσι από τη Μάντουα, ανθρώπους και τύχη. Παραγωγή και απεργήτων είχαν αποκτήσει. Και αυτή είναι το ίδιο πεζό που θέλει να περάσει. Αριστερά και δεξιά, και εγώ το καθιστάσω. Ξεχώρισα και πιστές. Και πίσω, συγγνώμη, κατέβαλα προσπάθειες να ρίξουν οι δρόμοι. Διάφοροι καθηγητές με διάφορα πλακάτ έγιναν μαθητά γρεζοποιημένοι πάλι. Και έτσι επετάχθηκαν άνετα από ένα σπίτι. Εκείνοι που ήταν μελωστούς κάποιο μικροπολίτη. Και αυτός από παράδοση θέλοντας να το σκάσει, το αμαξί του το παρπρί, οι άλλοι είχαν σπάσει. Σημαίες, μαύρες σχέσεις, σημαίνεις στα μαύρα. Ήρος παπάδες και πιστεύεις μου σαν χάβρα. Ο λόγος της τραπέζης της κρίσης πίσω πάλι είναι η σε μαύρο πάλι. Έλαβα μια εξωτερήνα από την παραμάνα. Διαπράξει πιο χειρότερα και από την Ταϊάννα. Λίγο του χάρος και εδώ της αδείας. Το σπίτι δεν κρυφάει της μονομανίας. Και βασίλισαν εκείνο μακράν από το παλάτι, ο ταγματάρχης της εραστής που κάτι με κράτη. Και ως αυτή τους πόδας του ορφλής σε κράτη, η Ταϊάννα να πει και η Ταϊάννα. Η παραμάνα που δίαιμαι είναι πολύ έγκυος. Γιατί η Μιέτα έγραφε πως είναι λίγο έγκυος. Λίγο. Και ότι ο δράσης μια βραδιά, κάποιο γνωστό αγόρι, της πήρε το πολύτιμο που έχει μια κόρη.
γίνεται ζευγάρι. Έχει πολλά διέρωση. Είναι αγαπητάρα. Την αφελή και έτσι. Είναι καπανιτά. Είναι μια βοήθεια. Η συμβολή της φύγης. Πώς είναι η κόρη της καρύψης όλα αυτά. Η δικασία μου αυτή είναι αντιδειγμένη. Για να πετύχω το σκοπό των ερωτευμένων. Όλα αυτά τα έγραψα εν πάση περιπτώσει. Ώστε να μάθω την πάλι και να σε αναστατώσει. Και να σε στύψω σύντομα πάλι στην αγκαλιά μου. Και να πω μόνο από εσένα τη δουλειά. Αν δεις πίσω σε αυτά που την παραμάνω. Πώς είναι για να ξαναλύσω από την ταγιά. Δεν την κάνει να πετύχει στην τροφέα. Άφησε το παλιόνι της αρέσει της αστέρας. Όλα αυτά τα έκανα για να σε φέρω πίσω. Για να κερδίσω και φερώνες του παραπλανήτη. Αυτά τα ψέματα, αν είναι να τα φτιάξω. Αμέσως θα πιστεύω. Και από την ιστορία του. Δεν κοιτάτε τέτοια. Και ξέρω ότι τα ψέματα πήγαν να στο με το πανούργο σχέδιο του. Μέχρι να ρωτήσω. Και όλα τα ρωτήσω. Και η ηρεμία δεν ένιωσα με τη γλυκιά του πίσω. Αύριο του λαθρέζιου να μεταβείς στο σπίτι. Αυτό τον διάσημο το φωλιά να ειρηνική σκουζόταν να μας δει κι άλλα για φυσικά. Και που και τις κοπέλες πιστεύει τα μουσικά και φάρμακα στεράσουν έχει λογιών και οι γυναίκες τύρες που φέρνουν λογιών. Του έχω μιλήσει δυστυχώς. Κι αυτός ο ιερέας να μας παντρεύει δέχεται. Με άμφιλε μονέα. Σύμφωνοι, σαν να το φορέσει στον ερημίτη. Τεραχευμένος πίσω, παίρνει το διαστήμα. Όχι μας πήρανε. Οι άνθρωποι ζευγάρια θα είναι που και ευτυχή θα ζήσουμε. Και μόνο θα μην την τεράστια προσφέρει. Αυτό τον κατάλοιπο που θα προσφέρει. Γι' αυτό προτείνω εσύ να πας και να με καταγγείλεις. Και η μεγάλη αμεσβή σημάδω να στείλει. Και έτσι με αυτά τα χρήματα θα ζήσετε οι δύο τελείως πίσω πάνω στον όλο το τοπίο. Παρόλο που την πρόταση την πίσω θαυμασία, φοβούμαι ότι η ποινή θα γίνει διπλασία. Παράσχεσαι σε θαυμούς είναι η μόνη λύση. 20 χρόνια η ζωή θα είναι χωρίτη. Η μάγουα είναι ευθυνή. Ένα φιλό μόνο. Έχουνε φτώσει. Προσφορές ολόκληρο το χρόνο. Δεν συνέχισε μπορείτε να φύγει καταγγείλω και με διπλάσια ποινή ο πίσω να σε στείλω. Αφού δεν δέχεσαι και συνεχώς αρνείσαι, κάνε αυτό που θα σου πω και μην συναχωρείσαι. Τώρα με πήγαινε. Κάτω στο σκοτάδι. Και αύριο με προφύλαξη τα λέμε εδώ το βράδυ. Του έχω μιλήσει για το πρόβλημα που έχεις με τον Πάρη. Και άκουσα αυτό το ζήτημα δεν θα λέει Πάρη. Εάν σε έβρω η σουλή να τη γυρίσεις έξω, θα την κάνεις στο και δεν θα το άντεξω. Όχι εγώ της πόλης κάνω τη φερόνα. Γιατί έξω να φτιάχνουν σπίτι και χελώνα. Κι αν τον καφέ τη φτιάξουνε και στο να το φτιάχνουν, φρικτά τα πανηκτήρια λέω θα του περάσουν.
fare, perché sono sempre così. Dora! Scappa, Dora! Dora! Come? Sono tuffito, Neo! Sembra che play! Addio, padre. Rossi gli occhi, fa un fastidio. Guardate cosa fa. Guarda, Sto caldo, che fa veloce.
Γεωργία, με παντοπάλεις στους δρόμους που με τους φίλους έπαιζα κλαις. Αυτό είναι το θέατρο Βλεπόμενο σήμερα. Οι δήμαρχοι που πέρασαν βλέπουμε το Βρεμίτα. Ένα σχεδόν παρόμοιο στην Αθήνα. Θα έρθουν τα μάτια, θα έρθουν την Κίνα. Από τα χέρια λέγω το καλύτερο. Και αυτή η συνεχή φράση κάνουν οι πολίτες. Τα μέσα της μεταφοράς και το πέτει γρήγορα θα θέλουν δουλειά στους πρόλογους. Τα μπαρ και δίσκο αυτονών. Και βλέπω και σαλόν. Και έχουμε τρόπους δυτικούς. Τους νέους προσκαλούν. Περάστε, μην διστάζετε που μας αντικαθίστε. Είστε γιατρός ή δικαστής ή χρυσοφύρας είστε? Όχι, δεν είμαι δικαστής, ούτε είμαι χρυσοφύρας. Είμαι πρώην εξόριστος που εξάπησε τον κύρα. Καθίστε όπου θέλετε, ελεύθερα διαλέξτε. Το μέρα του σαλόνι είναι μέσα στο πέντε. Καμιά φορά πυροβολούν εκείνος που κερδίζει. Αλλά είναι έτοιμο εδώ και αυτό, μη σας φοβίζει. Δεν με φοβίζει τίποτα. Από χαρτιά γνωρίζω. Στην πόλη του μεγάλου σαλόνι. Ωραία ιδέα το να ανοίξετε σαλόν. Γι' αυτό με να έρθετε πολύ χρήματα να χαλούν. Ναι, ναι, δώστε να και ο Θεός το μαγαζί κινείται. Και λίγο αργαστείτε και μόνοι σας θα δείτε. Αλήθεια, πώς θέλετε να μου στηρίξετε κεφάλαια σε μια πόλη σαν αυτή. Ένδοξη και παμπάλαια. Κορίτσια. Αχ, είναι παλιά δουλειά, μεγάλη ιστορία. Στόχια. Δεν έδειξα δουλειά. Κοίτα στεναχωρία. Κάνε το στο Σιμούν, το κότα χαραπλάστη, σε πήρα την απόφαση να γίνω μετανάστη. Ο μικρός μεταναστής. Όχι, δεν είμαστε παντού αυτό συμβαίνει. Η ανεργία αριθμός είναι δυστυχμένη. Σας λέω νεύρα, τίποτα, φεύγα αναγκικά. Θα ρίξει ο κόσμος στέφαυσε με τρώει πια γλυκά. Απέφευγαν το κρέας. Η σαλμονέλα. Κρατικιά στο πάνω ωραία. Κονταρικά. Λαχανικά. Πού είχα, τοξικά. Αχ, αλλά δεν περίμενα να κόψουν τα γλυκά. Τελευταία μου δουλειά. Πήρα από το σπίτι. Ήταν μια τούτα ειδική για υψηλό πολίτη. Την οποία πρόσφερε μετά από φυλάκι το σύζυγο με ένα κουταλάκι. Το σύζυγο θα ήταν η μόνη του δουλειά και έπειτα μεσολάβησε πολύ αναδουλειά. Μα δεν γίνει ένα κατάστημα με νύχια και φόρους, με μηχανή ταμιακή και βοηθούς μαστόρους. Με μία τούρτα στη γιορτή Αγίου Δημητρίου που οι Δήμητρες γιορτάζουν στο τέλος αυτών των και άλλοι τον Νοέμβριο του μάρτυρος Ανδρέου. Μα πώς να έχεις και να διατηρήσεις ηθικού αγνεού. Πού ήρθα τότε ζάχαρες που φτιάχνα το γλυκό και μπάκαρα με γη με το Τιτανικό. Ωραία ταξιδεύαμε μέχρι που ένα βράδυ παγκόβουνο τεράστιο φάνηκε το σκοτάδι. Εγώ... Ρουλέτα έπεσα κάνοντας λεφτά, κάνοντας πως σαν τρελός στο νούμερο 7. Μα πάντα έγινε 8 και είχα σχεδόν μισάξει. Αχ, πάντοτε όμως ήρθε τα ίδια μου να αλλάξει. Και τότε θαύμα έγινε. Μεγάλο πάνεκουσι. Πάνω στο παγόβουνο το πλοίο είναι κρούστη. Έτσι, με αυτή τη σύγκρουση και έφτασα λεπτά, διότι βγήκε το 8 και όχι το 7. Μα αφού έρχεται το 8, πώς κάνατε λεπτά. Αφού τα πάντα είπατε, βάλατε στο 7. Σας είπα, θαύμα έγινε με αυτόν τον δυνασμό. Αχ, από τα στήθη έβγαλα μεγάλο στενασμό. Ναι, με πήγε στο 8 και έχανα λεπτά, αλλά η πύλια επινάχθηκε και πήγε στο 7. Τις μάχες τότε γρήγορα πήγα και ξαγύρωσα και διετούτο το σαλούν με αυτά τα χέρια πήρωσα. Αχ, αν δεν ετοιμάσαι με δύναμη το πλοίο, θα ήμασταν πάλι. Θα ήμουν πάλι άτρεπο σε όλο μου το βίο. Γι' αυτό, δοξάζω το Θεό που ήταν εδώ, επέστησε το παγόβουνο τόσο αρνητικός. Οι δουλειές πώς πάνε κατά τα άλλα, έχουμε και αρκετά ή βάσανα μεγάλα. Παράπονα δεν έχουμε, το μαγαζί κινείται. Και λίγο
είναι τιμώνας. Ένα παλέτο δροσερό με όμορφες φαντσένες και οι συντέχνες του χορού καλά εξαρτημένες. Θαυμάστε όλοι οι σώματα, θαυμάστε επιδόσεις. Δώρο του καταστήματος σε αυτές τις περιπτώσεις. Εγώ, παλέτα είμαι. Με δροσερά κορίτσια, σάντρες, κάνουν, όλες τα καπρίτια. Με ένα ροζιλέφωνο, σε κάποιον ψηφίο, μιλάτε μου ποια θέλετε. Εγώ είμαι απόστατη και να μας τα εξυπηρετήσουμε. Με αυτό σου καμπάτε, το δείχνω. Είμαι πολύ ακόρυτη, το φτιάξτε το μαρτέλο και με ένα χάρι μόνο νεκρού. Μόνο είμαι αγγείο κατά. Πάρε τώρα κι ό,τι θες. Κατά δικά μου μυαλά. Αυτό το σλόγγαν έχω εγώ, λέει ξεχωρίζω και σηκωμένια να βγάλω εκείνη που γνωρίζω. Για περιπέτειες καυτές, για σέντενες τάσεις, για ουράρες θεών, πάρε με μη διστάσεις. Ένα τηλεφώνημα 13 ψηφίων, κάθε ξανά σε κάθεται, είναι ο απτύχλητος. Κάπου πίσω, πάρε με, αν θέλετε να μάθεις, για να κάνω έντυπες και τρέξιμο με λάθης. Μπράβο, κορίτσια! Γεια σας, περάσατε. Μου χάνω τον καιρό. Ένα γύρο τα παπά και είμαι ξεμοραμένο. Αντί δουλειές θα έχουμε τον κόπο μας. Ποια είναι αυτή η θεστινής που κάθεται εκεί πέρα και από τα κορίτσια του χορού η πιο ωραιότερα. Χρόνια έκανε σε εμάς αυτή η δεσποινίδα. Λεβί είναι ψευδόνυμο και τη φωνάζουν Λίζα. Με βοηθήσει τα ποτάσια και να μην κρασιών και με κυρίους ευγενείς κάνει κόντο μάτιον. Μέχρι την ώρα 12 λέγει τα λαϊκά και που θα φτιάξει τα βαριά και τα ψυχηλικά. Παρακαλώ, δεν είναι τα σώμα, να μου κρατήσει συντροφιά για λίγο στη Βερόνα. Είναι μονάχος εκείνο τόπο στην ώρα. Έχει το φιστάκι και καλή κυρία την εφόρα. Γι' αυτό ζητάει κοντά του να πάει στην Κερσόνα για να του φέρει λουδιασμένη την ανεμόνα. Είδα. Ιωστός, θερμά παρακαλεί να πας στο τραπέζι που εκεί σε προσκαλεί. Ai, pô, ali por isso, corta, mal dessa. Ali, questa la materia nostra ristorante. Questa è che nave, sta materia. Carità, lo schiatto del portiere. Fitta, fitta. Ah, buona, vogliamo allora. Mi chiedete pure di questa cimerata. La che cimerata, buscata, cosa che non fatto? Tremendo, muccolina, nata, una cosa. Oh, fatela pure di come capite, la da pure. Lo sei, come puoi fare le mesure? Allora, ragazzi. Όχι, ευχαριστώ. Ένα πολύ λίγο. Πήρα. Κάπως να τι μου φαίνεται άλλο με βεβαιότητα, δεν είναι να έρθει στο αποφασιονιότητα. Η φίλο που διακρίνεται πολύ καλά στο βάθος. Κάτι μου φέρνει στο νου, μα έχει κάνω λάθος. Για ποιος μωρή. Να έχει λοιπόν, εάν τυχόν συμβεί, στο πάρμα του στολού να τη θυμίσει και να πει εμείς και αύριο μια βόλτα θα περάσει και εμένα δεν έχει τίποτα, δεν θα χάσουμε. Από τον μπάρμαν
Ναι, και μάλιστα τον τάρισε. Του έκανε βαθύ και ο νέος αυτοφύλακας το είχε μεγάλο πίσω. Και μια φορά που τόλμησε το φαγητό να κάψει, ο αυτοφύλακας κόντεψε να το κατασπάσει. Λίγο και όπως έκανε, δεν το ξαναδεί. Πήγανε στο κρυσταλλιό και 3 φορές το μάχα για αυτό το κρυσταλλιό, που είχα για τη σπίτι. Και που εδίνει σε χιλιάδες να νομίζει. Τότε μπορούσε να ευτυχεί, δουλεύοντας στην πλήση. Και πριν τον αυτοφύλακα όντως συνειδητοποιήσει. Μη σταματήσεις. Τα άδεια σου πει. Είναι τελείως όχι διότι εχάθηκε γύρω στα 90, αλλά γιατί κατάφερε να ζει με άλλους γέροντες μαζί, μόνο με 3 και 60. Και παρατά θα μπόρεσε να έχει σκληρές να δώσει στη Ρωμαίου Ασκού και ας πείτε να σταυρώσει. Νέος ερωτεύτηκε και ένιωσα χαρά. Αλλά δυστυχώς μόνο στην φορά, γιατί με λησμόνισε και δεν μου τηλεφώνησε ούτε μία φορά. La ίδια φορά που στο
γίνει στο συντζή. Η αποτυχία βράσει. Ολόκληρη σας τη ζωή μπορεί να την αλλάξει. Λοιπόν, γι' αυτό μιλούσατε όταν τραγουδήσατε. Τι εννοούσατε αυτό και τον υπονοήσατε. Ήσατε κάποια ταραχή προκλητικό σαν μπήκε. Και πήγε κάτι στο μπάρ και κάτι φίλους πήγε. Δεν ρίχνεις με φάνηκε, με έσχημα γυρές. Αυτό που πήγε στο σαλούν είναι ο γιος του Γκρέκο. Στο μπάρ που ήταν κοντά του, γιατί με είπε στηρώ να κάτσετε κοντά του. Εσύ με δείξτε λαθρός και λέγω να δεχτείτε και με χαρήκον του μάλιστα να υποκριθείτε. Να πείτε στον κύριο, πως είπε η κυρία, να ευρεάρει στην τροφιά και δίχως φασαρία. Και επιπλέον πείτε του τις απειλές να αφήσει. Επειδή τα προτιμά μαζί του να ραντεί. Δεν έχω τους αστέρες, δεν έχω απομαχία. Πρέπει να το κρυφτώ από τη φωματεία. Και επίσης κάποιος τον εσκότωσε πρόβλημα, έτσι, τότε που είχαν δύναμη, εδώ είχα πολύ. Και αυτό που τον επώνεσε, έστειλε εξορία. Τώρα τα χρόνια του τρέχει με άντρες κυρίως. Για μένα είναι συμπαθή, διότι μου είπαν τότε που τον εδίωκαν να βρει στη στρατιώτη, ότι ο Γκρέκο είναι απρόσωπος της χρονιάς. Και ότι χάσει από πόνο, δεν μου να μπορεί. Είχατε μα άκουνα λίγο από το πόνο. Για το είχε έρθει συγγνώμη. Ο γιος του αυτό το καιρό εκδίκησε. Το δολοφόνο του πήγε να το πατέρα. Δεν βρω ποιος τον επώνεσε, αλλά δεν θα πεις. Πώς να τα δει πίσω. Για πες μου ρε κολόπεδο, τι θα εμένα είτε. Αν θέλεις να το κόβρισμό, να μην γεμίσεις, τι θες. Το μπάρμαν είπα να σου πει και να σου μεταφέρει. Πείτε το ρεβόλβερον να βάλει εκεί που θέλει. Και αν του Γκρέκο είσαι γιος και αν δεν σε καυθάτε, πρέπει να τα τέτοια του άλλου πάλι καλά. Τον κύριο σου τον γνώρισε. Καλό ήταν αυτό. Ερητικός και ψήσιμος. Εκείνα με συγκινάζει. Για κάποιο γέρο με κοιλιά που κράταγε με χάρη, μια χώρα στα Βαλκάνια έκλωβε σε ένα τυφάρι. Το πιάνει το πατέρα μου! Το στόμα! Μη
Μαρία, που ο γιος του πρέπει και μυτερία χρηματονετρία. Υπάρχει χειροκριτική που μας ελευθερεύει και τους παλαιούς τους θέλεις ακόμα πιονεύει. Αρκεί απαραίτητη εκεί που χειρουργούνε να έχουν άντρες και δικούς μου να μην αφηγούνε. Ιησούς σε ξενοάδινε τους και ευγελείς τα μόντρα του που τις γέρους πρέπει και στη κέντρο της ημερών. Μπορεί να γίνει πρωτοφανώς που κατοκίνη για να το πάμε κλινική, τα χέρια θα μας μείνει. Όχι! Δεν θέλω κλινικές! Κι αν τις αισθήσεις χάσω, εδώ στο μέσο του σαλού. Αφήστε με να πεθάνω! Τότε πιστεύεις πέστε μου, για να με καθαρίσω και την αιμορραγία του κάπου στο σαβαλίσω. Είμαι έτοιμο θάνατος. Νιώθω πως θα πεθάνω. Και εσύ ότι μπορώ με την πέστε να κάνω. Αυτά είναι πάντα στο δράμα, το θυμίζω. Τώρα που αφήνω τη ζωή και μπαίνω στο κόμμα. Μην απειλείτε συνεχώς, θα πέσετε σε κόμμα. Προτού αφήσω την πνοή και πριν εδώ εκπνεύσω, μια τελευταία θέληση θα σας εκμυστηρεύσω. Αυτόν που επερίσσω τον έχει πυροβολήσει, από τα φύλλα της καρδιάς του έχει συγχωρήσει. Κι αν εσπέρα έριξε με δυστυχόν τραπέζι, Δεν θεωρείται νομικός φόρος προς μελέτη. Έχετε ελεύθερο βρασμό και ψυχική τορμή, όπως το διαπιστώσατε φαντάζομαι εμείς. Εκφράσω ευαρέθειον προς όλους τους εκδότας, τους χρυσοφίλια, τους δικαστά, το φόνο μου η πάντα. Επίσης την υπέροχο τραγουδιστρία Λίζα για την αθρώα προσφορά του ευχιών που είδα. Τώρα αφήνω τη ζωή και πριν το εκπνεύσω, ανοίξτε μου το πουκάμισο. Αέρα, να με πνεύσω. Τι να ακούσω μετά γιος, και αυτή αληθίνα. Θα μάθεις την αλήθεια, εδώ στο λίγο λίγο. Μην πιάσω όλοι γύρω του, πριν σβήσει πρωί του. Να ακούσετε προσεκτικά την άθλια ζωή του. Το μεταγείο μου χάρισε μια νέα που αγαπούσα. Με πρόωρο να ανάψει λίγο σαν το μαλλού. Αλλά η κακή της εικονή την πίεζα να πάρει έναν δικής της τάξεως να τα πάρει. Σχέδιο καταστρώσαμε τότε να μην με δώσει. Και σε ένα γέρο πήραμε φάρμακο να με δώσει. Και αυτό το φάρμακο να βγει, λίγο να την κινήσει, να εκκριναγωνιστεί, κατόπιν να ξυπνήσει. Να πρέπει σε λέγει το ανωτέρον γέρον. Που βέβαια θα σας ρωτήσει και εξαριτέρων. Πώς είπατε είναι, το όνομα σας πήγε ξαπλώσει. Είπατε το μεταγιόν να σας διαβάσει. Το μεταγιόν μου χάρισε μια νέα που αγαπούσα. Η Ουλιέτα λέγεται. Μαντζάμ. Μάλιστα Μαντζάμ η Ουλιέτα. Είναι το προγραμμαλούσα. Ώστε Ρωμαίο εσύ στο για να το διαβάσεις. Που συζητούσες με με ως άλλος τους πελάτης. Είμαι τελείως ατυχής που είπα σκληρός συνθήκες. Την Ουλιέτα σου εδώ, ίσως άλλο να βρείτε. Φοβερά προέστηση τώρα επαληθεύει που χάρισε το μεταγιόν. Είναι αλήθεια. Από την πρώτη τη στιγμή το έχω καταλάβει. Ο τρόπος της ήρθε για να με κορολάβει. Ωραία, χρόνια χωρίς δεν έχετε κυριουέλη. Να θυμάστε την παρανάφη και η Ουλιέτα. Και όλα τα έτσι. Δεν θέλετε την περσόνα, θέλετε την κρατέρα. Όλοι καλά εκεί πάντα με τα κιλά μου φροντίζοντας και με δώσετε να πάω στα μάτια μου. Και πρόκειται να το πάρεις μου πολύ προσεκτικά.
πάνω, συνήγες φορές